Σε αυτό το βίντεο θα μάθετε πώς μπορείτε να εντοπίσετε και να αποθηκεύσετε τη διεύθυνση του πελάτη σας μέσα στα Google Maps ώστε να την έχετε πάντα διαθέσιμη. Από το μενού πωλήσεις επιλέγετε Επαφές. Με διπλό κλικ επιλέγετε μία εγγραφή της οποίας δεν έχετε κάνει δήλωση της διεύθυνσης. Ανοίγει η καρτέλα με τα στοιχεία της επαφής. Στο tab Πληροφορίες εμφανίζονται οι διευθύνσεις. Κάνετε κλικ πάνω στη διεύθυνση κατοικίας και η εφαρμογή, σε συνεργασία με τα Google Maps, σας εμφανίζει τις συντεταγμένες της διεύθυνσης της επαφής σας επάνω στο χάρτη. Στη συνέχεια επιλέγετε το ανθρωπάκι και κρατώντας το ποντίκι πατημένο, το σέρνετε επάνω στην προτινόμενη διεύθυνση. Αυτό που βλέπετε είναι μια προεπισκόπηση της διεύθυνσης της κατοικίας της επαφής σας. Εάν είστε σίγουροι πως αυτή είναι η σωστή διεύθυνση, κάντε κλικ στο κουμπί επιλογή. Συνεχίζοντας, μπορείτε να κάνετε κλικ στην υδρόγειο που βρίσκεται δίπλα στη διεύθυνση της επαφής σας. Θα σας οδηγήσει στο χάρτη όπου θα φαίνεται η διεύθυνση της επαφής που μόλις δηλώσατε. Η επαφή της οποίας δηλώσατε και αποθηκεύσατε τη διεύθυνση εμφανίζεται με το εικονίδιο της υδρογείου που είναι δίπλα της σε σκούρο μπλε χρώμα. Σε μη δηλωμένες διευθύνσεις το εικονίδιο είναι γκρι.